Μία διαφορετική έκθεση φωτογραφίας, κομμάτι της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας, θα παρουσιάζεται μέχρι το τέλος Μαρτίου στο Ινστιτούτο Θερβάντες στην Αθήνα. Πρόσωπα χαραγμένα από το χρόνο και από τις τραυματικές εμπειρίες των ναζιστικών στρατοπέδων συγκέντρωσης αποτελούν τον καμβά πάνω στον οποίο η φωτογράφος και εικαστικός Άρτεμις Αλκαλάη έστησε μια αφήγηση για το ολοκαύτωμα και τη συλλογική μνήμη. Πρόκειται για μια σειρά φωτογραφιών που απεικονίζουν Έλληνες Εβραίους οι οποίοι ήταν στα ναζιστικά στρατόπεδα συγκέντρωσης. Είναι γύρω στα 44 πορτρέτα, εκ των οποίων μάλιστα 33 πήγανε στο Auschwitz, στην Πολωνία, ενώ οι 11 ήταν στην Γερμανία, στο Bergen-Belsen, και διασώθηκαν χάρη στις υπεράνθρωπες και ηρωικές προσπάθειες του Ισπανού πρόξενου στην Αθήνα τότε, στην κατοχή, τον Σεμπαστιάν ντε Ρομέρο Ραδιγάλες. Ο Ραδιγάλες, ως ένας άλλος Σίντλερ, κατάφερε με κίνδυνο της επαγγελματικής του σταδιοδρομίας να καθυστερήσει τη μεταφορά περισσότερων από 300 Ελλήνων Εβραίων σεφαραδίτικης καταγωγής στα γερμανικά στρατόπεδα συγκέντρωσης. Τελικά, κατάφερε να επιτύχει την αποστολή τους στην Ισπανία μετά από μια σύντομη παραμονή στο στρατόπεδο του Bergen-Belsen. Παρόλο που το θέμα είναι πολύ βαρύ, για μένα είναι ένας ύμνος στη ζωή. Αυτό που με εντυπωσίασε πάρα πολύ είναι πώς αυτοί οι άνθρωποι που ήταν νέα παιδιά τότε, πώς καταφέραν και επιζήσαν μέσα σε αυτή την κόλαση. Είναι μερικές χαραμάδες που ανοίγουν ακόμη και σε τέτοια κεφάλαια ιστορικά, πολύ μαύρα, και αφήνουν περιθώριο για θαύματα. Δηλαδή, εγώ μόνο έτσι μπορούσα να το εξηγήσω, γιατί κάθε φορά που προσπαθούσα, επιχειρούσα να τους ρωτήσω με ποιο τρόπο σώθηκαν, είτε μου δείχνανε το Θεό, είτε μου λέγανε ήταν ζήτημα τύχης. Οι περισσότεροι δεν μπορούσαν να απαντήσουν καν και πραγματικά δεν υπάρχει απάντηση. Οπότε προχωράμε λίγο πιο κάτω και μιλάμε για την δύναμη της ψυχής, για τη δύναμη της αγάπης, της συγχώρεσης πολλές φορές και της απόφασης να βάλουν στην άκρη αυτό το κεφάλαιο και να προχωρήσουν πιο πέρα. Οι περισσότεροι κάνανε μεγάλες οικογένειες με παιδιά, εγγόνια, δυσέγγωνα, και γι' αυτό το θεωρώ ύμνο στη ζωή. Πίσω από κάθε φωτογραφία υπάρχουν δεκάδες ιστορίες επιβίωσης και αγώνα για ζωή και συγχώρεση. Η ιστορία της Ματίκα Σαζαριά, η οποία είναι από τη Θεσσαλονίκη, η οποία ήταν εκεί με την αδελφή της και κάποια στιγμή αντιλήφθηκε, της είπανε ότι την επόμενη μέρα θα σκοτώνανε μια ορισμένη ομάδα, θα πήγαιναν σε θάλαμο αερίων, και ήταν και η αδελφή της μέσα. Και στις 10 η ώρα το βράδυ, 10:30, παρέβλεψε τις οδηγίες και τις απαγορεύσεις να βγει από το θάλαμο και με κίνδυνο της ζωής της πήγε να αποχαιρετήσει την αδελφή. Στο δρόμο συναντάει το διοικητή του στρατοπέδου, ο οποίος ήταν έτοιμος να σκοτώσει την ίδια, αλλά με μια τρομερή περιέργεια πώς αυτό το κοριτσάκι παρέβλεψε τις απαγορεύσεις, τη ρώτησε πού πήγαινε. Του απάντησε αυτή και του είπε ότι και να με σκοτώσετε, εγώ θέλω να πάω να χαιρετήσω την αδελφή μου, δηλαδή είναι πιο μεγάλη αγάπη μου από το φόβο να πεθάνω. Και η αδελφή μου είναι πάρα πολύ γερή γυναίκα και εγώ είμαι στο στρατόπεδο, ράβω γιατί έκανε αυτή τη δουλειά στο στρατόπεδο. Η αδελφή μου μπορεί να με βοηθήσει, να ράψει, να κάνει ό,τι θέλετε εσείς. Ο αριθμός της είναι ο ίδιος με το δικό μου και ο τελευταίος απλώς έχει διαφορά και το είπε στα γερμανικά τον τελευταίο αριθμό. Και εσάς παρακαλώ να τη σώσετε. Και εκεί έγινε αυτό το άνοιγμα που εγώ ονομάζω θαύμα, γιατί δεν υπάρχει καμιά λογική εξήγηση. Πήγε ο διοικητής του στρατοπέδου, έβγαλε την αδελφή από το θάλαμο και την έσωσε. Επιβιώσαν και οι δύο, γυρίσαν στη Θεσσαλονίκη και ζήσανε μέχρι βαθιά γεράματα και οι δύο. Για το CNN Greece, Κώστας Πλιάκος.